Μένω σε μια πόλη που είναι δυτικά, έχει γεμίσει από πολλά μουνιά και όλες πάνε βόλτα με το κάθε μπαγλαμά που έχει και λίγο πεταχτά αυτιά. Εδώ έχω μια παρέα με 6-7 παιδιά και μας αρέσει να κάνουμε και σαματά, να πηγαίνουμε στα κλαμπάκια ως αργά και να χαζεύουμε όλα τα μουνιά. Τώρα θα σας μιλήσω για τον καθέναν ξεχωριστά. Τον ένα τον λένε Πέτρο και ο κόσμος γύρω λέει πως τον έχει 1 μέτρο. Και πίνει τον καφέ του και αυτό φωνάζουν οι φίλοι Λοσουέτο. Όταν μεγαλώσει θέλει να γίνει σεφ για να κόβει με τα αμάξι βόλτες στο σεφ, να χασεύουν τα μουνάκια, το ακριβό το αμάξι που θα έχει και λαμπάκια. Τον άλλο τον λένε Πέρι και όταν βρεις πια να του πας μέσα στο στόμα του πιπέρι. Βλέπει ως της μάστερ και στο μαλλί του το δείχνει σαν να είναι γκάξτερ. Όταν μεγαλώσει θέλει να γίνει νοσοκόμος. Πω, τι θα τραβήξει ο κόσμος. Το άλλο μας το φίλο τον λένε Αργύρι. Πω, το κακομύρι. Είναι με ένα μουνί και τον εσέρνει από τη μύτη, την καριόλα και έχει και τη φωτό του στο φρυπί, τη ψόλα. Όλοι μαζί βγαίνουμε το βράδυ βόλτες στα λιμανάκια να χαζεύουν το χινταί τα μουνάκια. Αυτό το freestyle το έγραψα για αυτούς. Κι ας μοιάζουν σαν τον τους. Τώρα πρέπει να φύγω. Γιατί όπου να είναι θα ξεφύγω. Και αυτό το freestyle είναι αφιερωμένο στην HCC Team.